Τώρα πάλι. Αυτό. Κούρδισε την κιόλας λίγο να το δουν. Και ρίξτε το κοντά, χαμηλά, Κώστα, να βλέπουμε εδώ. Για να φαίνεται κάτω. Εκεί δεν θα φαίνεται. Να, εντάξει. Εντάξει, πολύ ωραίο ήταν αυτό. Ήταν πολύ ωραίο. Ξανακάτω πάλι. Πάλι το δείξουμε δεύτερη φορά. Δεν είναι... Έλα τράβα από εδώ. Ξαναβάλει, δεν παθαίνει τίποτα. Κούρδισε το πάλι, να φαίνεται ότι κουρδίζεται. Αυτό είναι. Ρίξει λίγο κάτω εδώ. Ναι. Φαίνεται, μια χαρά. Ωραίο. Έλα, 2 λεπτά βιντεάκι, μια χαρά είναι.